Δεν ξέρω με ποια ακριβώς ιδιότητα βρίσκομαι εδώ. Είμαι στη διαφήμιση 15 περίπου χρόνια. Είμαι 5 χρόνια σχεδόν γονιός και νιώθω λυπής και στους δύο ρόλους. Πριν μια εβδομάδα ήμασταν σε ένα παιδικό πάρτι. Να κάνουμε παρένθεση, τα παιδικά πάρτι είναι μια μορφή βασανιστήριων, την οποία ανακάλυψε η Ιερά Εξέταση για τους γονείς, ειδικά τον 11ο αιώνα. Βρέθηκα λοιπόν να μιλάω με γονείς και με ρώτησαν πώς πάει η ελληνική διαφήμιση, δεν είχα ιδέα. Τι γίνεται με το αγγελιώσιμο, δεν ήξερα καν τι είναι αυτό. Τι θα γίνει με το νέο νομοσχέδιο, προσποιήθηκα ότι ο γιος μου πνιγόταν και έτρεξε και το χτύπαγα στην πλάτη χωρίς λόγο. Αυτά λοιπόν για το ρόλο του διαφημιστή. Ως γονιός παραδέχομαι ότι το μόνο ουσιαστικό μου επίτευγμα είναι να ακολουθώ όσο πιο πιστά μπορώ τις οδηγίες της γυναίκας μου και αυτό με δυσκολία. Οπότε τώρα, μια και υπονόμευσα την αξιοπιστία μου ως ομιλητή, θα σας πω 2 ιστορίες. Οι οποίες μου φαίνονται σχετικές, ελπίζω να είναι σχετικές, μπορεί να είναι και άσχετες. Το 1979, όταν ήμουν 7 χρονών, πήγα με τους γονείς μου για χριστουγεννιάτικες διακοπές στη Νέα Υόρκη σε κάποιους φίλους. Λοιπόν, αυτή η εμπειρία ήταν μια αποκάλυψη. Φανταστείτε πώς θα ήταν ένα παιδί της δεκαετίας του 70 να το παίρνεις από την εποχή του και να το φέρνεις στην Αθήνα του σήμερα. Καταρχάς, υπήρχε τηλεόραση η οποία έπαιζε παιδικές σειρές από το πρωί. Τηλεόραση έγχρωμη και με τηλεκοντρόλ. Είχε διαφημίσεις για παιχνίδια, για παιδικά δημητριακά. Δεν ήταν μόνο ότι υπήρχε τηλεόραση, αλλά η τηλεόραση μιλούσε και σε μένα. Το μεγαλύτερο παιχνιδάδικο που είχα δει τότε, τη δεκαετία του 70, ήταν στη Νέα Σμύρνη και το θεωρούσα τεράστιο γιατί είχε και υπόγειο. Στη Νέα Υόρκη είχε τα Toys R Us. Είναι, υποθέτω, αυτό το κατάστημα το οποίο πήγε η κυρία Σιντερίδη. Λοιπόν, που ήταν σαν τα σημερινά. Τέλος πάντων, δεν θα πω ονόματα για να μην τα. Όχι, ούτως ή άλλως τα Toys R Us, ακόμα και αν τα ξέρετε, τα ξέρετε. Γιατί ο Ζαχαριάς έχει πάρει το λογότυπό του, το έχει κάνει, έχει ένα ανάποδο ρο το όνομα του Ζαχαριά, κανένα δεν ξέρει γιατί. Είναι επειδή έχει αντιγράψει το Toys R Us και ασφαλώς τα Jumbo έχουν πάρει το σλόγγαν. Τα παιχνίδια είμαστε εμείς. Λοιπόν, τα μαγαζιά αυτά ήταν αχανή. Ο γιος των φίλων που μας φιλοξενούσαν είχε ένα τεράστιο δωμάτιο, το οποίο ήταν γεμάτο παιχνίδια και μάλιστα είχε και μια αποθήκη με παλιά παιχνίδια. Ήταν γεμάτη μέχρι ψηλά. Ανέβαινε σε παιχνίδια για να ανάψει το φως στην αποθήκη. Το φανταζόμουν αυτό το νεαρό Ελληνοαμερικανάκι σαν το Scrooge McDuck, να κολυμπάει μέσα σε παιχνίδια και να λούζεται μέσα σε αυτά. Εγώ στα 5 μου είχα ένα κύριο πατάτα και κάτι πλαστικές κουτάλες. Και τη μία κουτάλα μάλιστα την έχασα. Ήταν τραγικό, πραγματικά, γιατί φανταστείτε, μέσα σε μια μέρα έχασα το 30% των παιχνιδιών μου. Η δεύτερη ιστορία διαδραματίζεται το 1997, όπου σπουδάζω στο Πανεπιστήμιο του Έσεξ, στην Αγγλία, και έχω ορκιστεί ότι δεν θα βλέπω τηλεόραση όσο είμαι εκεί πέρα, γιατί δεν θέλω να αποσπά την προσοχή από τα διαβάσματά μου, από το μάθημά μου. Όμως, εξαιτίας μιας περίεργης συγκυρίας, βρεθήκαμε να έχουμε 2 τηλεοράσεις στο σπίτι και οι μόνες υποδοχές για κεραία. Ακουάλωθη. Ήταν στο σαλόνι και στο δωμάτιό μου. Έτσι βρέθηκα να βλέπω αγγλική τηλεόραση συνέχεια. Και το αποτέλεσμα, πέρα από την εμφανή πτώση των βαθμών μου, ήταν άμεσο, απλά το συνδύασα πολύ αργότερα. Το αποτέλεσμα ήταν ότι άρχισα να χρησιμοποιώ καλλυντικά. Κρέμες σώματος, προσώπου, σαμπουάν. Ποιος εγώ, που ακόμα και σήμερα έχω τη φιλαρέσκεια ενός Νεάτερνταλ, βρέθηκα να δοκιμάζω κρέμες. Γιατί οι διαφημίσεις καλλυντικών στην Αγγλία απευθύνονταν και στους άντρες. Από τη στιγμή που το τμήμα marketing ενός κλάδου αποφασίσει να ασχοληθεί μαζί σου, τελείωσες. Πρέπει να ζεις σε σπηλιά για να μην το πάρεις χαμπάρι. Διάβαζα αυτές τις μέρες ένα βιβλίο του David Mitchell, παραδόξως όχι του συγγραφέα του γνωστού, αλλά του κομικού, του Άγγλου κομικού, ο οποίος μιλούσε από την πλευρά ενός Άγγλου που, σε αντίθεση με μένα, ζει ακόμα στην Αγγλία και έχει φάει όλο αυτό το marketing από τα νιάτα του. Λοιπόν, και λέει σε μια πρόχειρη δική μου μετάφραση: με ενοχλεί που ζω σε μια εποχή που ένα από τα ελάχιστα παραδοσιακά αντρικά χαρακτηριστικά που από τη φύση μου έχω, την απέχθεια για τα καλλυντικά, τη φροντίδα και τα αρώματα, δεν εκτιμάται πλέον. Αντιθέτως, η καταφανώς μερκετινίστικος λόγος είναι κατακριτέο. Το να απαντάς στην ερώτηση πώς θα ήθελες να μυρίζεις, λέγοντας θα προτιμούσα να μην μυρίζω, δεν είναι πια αποδεκτό. Είναι σαν να μην παίζεις το παιχνίδι που οφείλεις. Η μετάφρασή μου είναι λίγο αδέξια, αλλά από το να σας το πω στα αγγλικά, καλύτερα. Λοιπόν, ακόμα και αν νομίζεις ότι μπορείς να αντισταθείς στη διαφήμιση, μη αγοράζοντας το προϊόν, δεν μπορείς να αντισταθείς στο αφήγημά της. Δηλαδή, στο μύθο που έχει χτίσει, αυτό που σου παρουσιάζει ως τετελεσμένο, το οποίο είναι αδιαπραγμάτευτο. Μπορεί η ιδέα να μην σου κάνει η διαφήμισή της να σε ενοχλεί, ότι να μην σου κάνει αυτό το προϊόν, αλλά το ότι όλοι χρησιμοποιούν κρέμες είναι δεδομένο. Η διαφήμιση είναι σαν την ερώτηση τι ομάδα είσαι. Από παιδί, κανένας δεν σε ρωτάει, σου αρέσει το ποδόσφαιρο, σε βαθμό να μπορείς να ταυτιστείς με μια ομάδα και να ενδιαφέρεσαι για αυτήν. Κανένας δεν το λέει αυτό. Σου λέει τι ομάδα είσαι, γιατί θεωρούν όλοι δεδομένο ότι είσαι κάποια ομάδα. Έτσι είναι και η διαφήμιση. Όπως ήταν δεδομένο τη δεκαετία του 50 στην Αμερική ότι ο άντρας πρέπει να καπνίζει. Αυτό δεν ήταν αυθόρμητη επαναστατική πράξη, ήταν αποτέλεσμα των προσπαθειών μιας βιομηχανίας.
Και το κόλπο της διαφήμισης, όπως και κάθε ιδεολογίας, είναι ότι σβήνει πάντα τα ίχνη της. Καμία νύφη, λέει ο καλός μου, τόσο γλυκός. Μιμήθηκε τέλεια το σενάριο που προβάλλει η στρατηγική μάρκετινγκ της βιομηχανίας εμπορίου διαμαντών De Boers, επιδεικνύοντας μοναδική έλλειψη φαντασίας, σαν πραγματικός μάγος του κομφορμισμού. Όχι. Όλες οι γυναίκες επικαλούνται κάποια παράδοση και είναι ευτυχισμένες. Όπως παράδοση είναι να κάνουμε παρελάσεις ή να μεταφέρουμε το Άγιο Φως με αεροπλάνο, λες και υπήρχαν αεροπλάνα την εποχή του Αγίου Κωνσταντίνου. Η διαφήμιση κάνει αυτό το πράγμα, φτιάχνει παραδόσεις. Σήμερα το παγκόσμιο μάρκετινγκ μιλάει στα παιδιά. Την πατήσανε. Τα παιδιά είναι κερκόπορτα της οικογένειας. Ακόμα και σε περίοδο κρίσης, ή μάλλον ειδικά σε περίοδο κρίσης, ό,τι και να γίνει, για τα παιδιά βρίσκεις λεφτά. Γι' αυτό το λόγο όλες οι ταινίες απευθύνονται σε 12χρονους. Όλα τα νέα τραγούδια απευθύνονται σε εφήβους. Αν ακούσετε τραγούδια της δεκαετίας του 30, του 40 και του 50, μιλούσαν σε ηλικιωμένους. Και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Πόσο λυπάμαι τα χρόνια που πήγαν χαμένα, επιτυχίες της εποχής. Θα ξανάρθεις όσα χρόνια και αν περάσουν. Μαραμένα τα Γιούλια και οι Βιόλες, μαραμένα και τα Γεσεμιά, μαραμένες οι ελπίδες μου όλες της καρδιάς μου τη μαύρη ερημιά. Δηλαδή, σε κάνα να ρωτιέσαι για τα ποσοστά αυτοκτονιών της Belle Époque. Ωστόσο, ήταν τραγούδια που ήταν επιτυχία και δεν απευθυνόντουσαν σε παιδιά. Σήμερα βλέπεις ταινίες και αναρωτιέσαι γιατί σε αυτή την ταινία δράσης πρωταγωνιστεί ένα διαστημικό ρακούν που μιλάει. Γιατί ειδικά ο κινηματογράφος παράγει περιεχόμενο που απευθύνεται σε παιδιά. Και μόνο η τηλεόραση έχει μείνει να μιλάει σε ενήλικες στην Αμερική. Γιατί στην Ελλάδα δεν ξέρω τι έχει μείνει, δεν ανοίγω. Στην Ελλάδα ξέρω ότι υπάρχει ένας νόμος ο οποίος προστατεύει τα παιδιά από τις τηλεοπτικές διαφημίσεις, προσδιορίζοντας τις ώρες που παίζονται. Και ξέρω και τους τρόπους που προσπαθούν οι διαφημιζόμενοι και οι διαφημιστές να τον παρακάμψουν. Όμως ο νόμος δεν μπορεί να κάνει τίποτα για ένα brand το οποίο φτιάχνει content. Όταν, για παράδειγμα, η Lego φτιάχνει ταινία, η οποία είναι και πολύ καλή μάλιστα, πώς την αντιμετωπίζει, σαν ταινία ή σαν διαφήμιση. Έχουμε πλέον ξεπεράσει την περίοδο που οι ήρωες μιας ταινίας γινόντουσαν παιχνίδια, αυτή την αθώα παλιά εποχή που είχαμε ζήσει, δεκαετία του 70 και νωρίτερα. Πλέον τα παιχνίδια γίνονται ταινία. Τα παιχνίδια γίνονται σειρά και γίνονται μάλιστα σειρά η οποία ουσιαστικά χαρίζεται στα κανάλια και παίζει κανονικά στο παιδικό πρόγραμμα. Και έχουμε φτάσει πια στην εποχή που η παιδική σειρά που δεν έχει κάποιο merchandise να πουλάει παράλληλα είναι η εξαίρεση. Ωστόσο, πέρα από τον νόμο αυτό, δεν ξέρω αν υπάρχουν άλλοι. Για παράδειγμα, είμαι βέβαιος πως θα πρέπει να υπάρχει νόμος που να απαγορεύει να υπάρχουν ζαχαρωτά και σνακ στο ύψος του παιδιού στο εξωτερικό μέρος της καντίνας στους παιδότοπους. Επίσης, θα πρέπει να υπάρχει ένας νόμος που να απαγορεύει να βγάζουν φωτογραφία τα παιδιά στους παιδότοπους και μετά να τα πουλάνε μπρελόκ και κούπες με τη μούρη τους κολλημένη για 10 ευρώ στους γονείς. Και τρίτον, θα πρέπει να υπάρχει ένας νόμος που να απαγορεύει τους παιδότοπους. Πέρα από την πλάκα, πάντως, ειδικά στο θέμα των παιδότοπων, νομίζω ότι η Ελλάδα είμαστε κάτι σαν το Far West της Ευρώπης. Ένας άλλος τομέας που είναι εντελώς ανεξέλεγκτος και σας το λέω από προσωπική εμπειρία έχει να κάνει με τα παιδιά που παίζουν σε διαφημίσεις. Πέρα από το ποιος διαχειρίζεται τα έσοδα ενός παιδιού που έπαιξε σε μια διαφήμιση και αν του μένουν καθόλου λεφτά του παιδιού ή τα παίρνουν όλοι οι επιτίδιοι γονείς, πρέπει να σας πω ότι υπάρχει ένας νόμος στην Αμερική, το Coogan Act λέγεται, και ορίζει ότι μέρος των χρημάτων πηγαίνουν στο παιδί με την ενηλικίωσή του. Και το όνομα το πήρε από τον Jackie Coogan, τον ηθοποιό, το παιδάκι που έπαιζε το The Kid στην ταινία του Charlie Chaplin, ο οποίος είχε πάει τους γονείς του στα δικαστήρια γιατί είχαν φάει όλα τα λεφτά, δεν του είχε μείνει τίποτα. Πέρα από τα λεφτά όμως, δεν υπάρχει, εγώ τουλάχιστον δεν έχω δει να εφαρμόζεται κάποιος νόμος για τις συνθήκες εργασίας των παιδιών στη διαφήμιση. Από ό,τι ξέρω, στο εξωτερικό δεν αφήνουν τα παιδιά να είναι στο σετ πάνω από κάποιες ώρες. Εμένα μου έχει τύχει να κάνω 12ωρο γύρισμα με 5χρονο κοριτσάκι. Ή 5ωρο γύρισμα με 12χρονο, δεν θυμάμαι. Όχι. Πολύ ωραίο γύρισμα με πολύ μικρό κοριτσάκι. Μου έχει τύχει να κάνω γύρισμα με αγοράκι που είχε έρθει με τον παππού του, ο οποίος μάλιστα τον πίεζε να τα πει καλά. Οι γονείς είναι αμήλικτοι. Εμείς είμαστε ως δημιουργικοί, πηγαίνουμε με τα παιδιά και λέμε: εντάξει, πες το όπως θες, μη σε απασχολεί. Αν δεν μπορέσεις, δεν είμαστε. Νιώθουμε το πονάμε το παιδί. Και είναι η μητέρα από πάνω η οποία λέει: όχι, θα το πει. Θα το πει όσες φορές θες, δεν πειράζει. Είναι τρομακτικό, δεν ξέρω. Ποτέ δεν θα πήγαινα το γιο μου να παίξει διαφήμιση, ακόμα και αν ήμουν παρόν. Πάντως, ξέρω ότι αυτή η παράγραφος όλοι ήταν εκτός θέματος, αλλά έπρεπε να τα πω κάπου. Λοιπόν, τι πρέπει να κάνει ένας γονιός σε μια κοινωνία κατανάλωσης? Πώς μπορεί ένας ενήλικος να προστατέψει το παιδί του σε μια κοινωνία που οι ενήλικοι δεν είναι ενήλικοι? Τα παιδιά πλέον αποκτούν σεξουαλική ταυτότητα κοντά στα 10, μπαίνουν στην εφηβεία και δεν βγαίνουν ποτέ. Είμαστε μια κοινωνία ανήλικων που κανείς δεν θέλει να έρθει αντιμέτωπος με την πραγματικότητα. Έχουμε βρει τώρα το άλοθη της κρίσης, ότι περνάμε άσχημα τάχα μου. Άρα έχουμε το δικαίωμα να περιχαρακωθούμε όλοι μέσα στο παραμύθι μας και όποιος προσπαθήσει να κοιτάξει πίσω από την κουρτίνα που κρύβει το μάγος του Όζου, τον αντιμετωπίζουμε σαν εχθρό. Τα κανάλια εδώ και χρόνια μας έχουν κάνει να πιστεύουμε ότι ο σωστός διάλογος είναι ο οξύς διάλογος. Ο διαφωνώ σημαίνει φωνάζω. Όποιος διαφωνεί μαζί μου με μισεί και αξίζει το μίσος μου. Το δε διαδίκτυο μας έχει χωρίσει σε μικρά δωματιάκια και όπου είναι groups ομοειδεατών, τα οποία έχουν στεγανά και δεν είναι σε επαφή με τον εξωκόσμο. Ακόμα και ο αλγόριθμος του Google σου βγάζει αποτελέσματα τα οποία σου αρέσουν, σε ικανοποιούν. Και νομίζουμε ότι όλο το ίντερνετ συμφωνεί μαζί μας.
Γι' αυτό διακηρύσω πάντα από την αρχή την αγνοιά μου. Πρώτον, γιατί έτσι προσπαθώ. Προσπαθώ να μάθω. Προσπαθώ να γίνω καλός γονιός. Δεν έχω απαντήσεις, τις ψάχνω. Κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ και έχω πάντα ανοιχτά τα αυτιά μου, μήπως κάποιος κάνει τα πράγματα καλύτερα. Και δεύτερον, γιατί το κοινό που έχουν όλοι οι φανατικοί είναι η βεβαιότητα. Ένα πράγμα έχουν κοινό όλοι οι φανατικοί και είναι αυτό. Είναι σίγουροι ότι ο κόσμος είναι ακριβώς όπως το φαντάζονται. Και σε έναν κόσμο που τα πάντα εξωθούνται στα άκρα, υπάρχει μάλιστα και η διαστραμμένη άποψη ότι η λύση για μια ακραία συμπεριφορά είναι μια άλλη ακραία συμπεριφορά από την άλλη πλευρά. Σε έναν κόσμο λοιπόν που τα άκρα μας συνθλίβουν, η αντίστασή μας είναι η σύνεση. Δεν μπορεί ένα σύγχρονο παιδί να έχει μόνο παιχνίδια μόνο μια κουτάλα και έναν κύριο πατάτα. Και σίγουρα κάνει κάτι λάθος αν κολυμπάει σε μια αποθήκη γεμάτη παιχνίδια. Το συναισθηματικό κενό δεν γεμίζει με κουβάδες. Πετάμε κουβάδες παιχνίδια στα παιδιά για να το γεμίσουμε. Ο γιος μου είναι σχεδόν 5 και προσπαθώ να του μάθω να αντλεί την απόλαυση από το παιχνίδι που αγόρασε, αλλά όχι από τη διαδικασία της αγοράς του παιχνιδιού. Ακόμα και αν δεν υπήρχε κρίση στο να φτιάχνει shopping junkies, δηλαδή ανθρώπους οι οποίοι φτιάχνονται όταν αγοράζουν κάτι, είναι καταστροφικό για τον πλανήτη, δηλαδή είναι αντικολογικό. Προσπαθώ να μην εκτίθεται σε διαφημίσεις και είναι τρομακτικό το τι συμβαίνει στον ψυχισμό όταν τελικά εκτεθεί σε κάτι. Ο άλλος γιος μου διαφωνεί. Όταν για παράδειγμα ακούσει μια διαφήμιση στο ραδιόφωνο στο σχολικό, έρχεται και μου λέει: Μπαμπά, είχε πριν μέρες και μου λέει: Μπαμπά, θέλω να πάρουμε παπούτσια από το κροκοδιλίνο. Δεν ξέρω το αναφέρω, δεν ξέρω καθόλου τι είναι το κροκοδιλίνο. Ναι, αυτό υπέσα κι εγώ. Το άκουσα στο ραδιόφωνο. Έτσι είμαστε όλοι σε έναν βαθμό. Απλώς τα μικρά παιδιά μπορεί να ξεγελάσει. Πήγαμε στο μαγαζί της γειτονιάς, λέω: Εδώ είναι το κροκοδιλίνο. Ευχαριστώ, μπαμπά, χάρηκε. Τα παιδιά, ξέρετε, αντιλαμβάνονται ό,τι πηγάζει από τον κόσμο των μεγάλων, σαν να είναι σελίδες από ένα τεράστιο βιβλίο Savoir Vivre. Ό,τι λένε οι μεγάλοι είναι κυριολεκτικό, είναι σωστό και είναι καθήκον τους να το κάνουν χωρίς σκέψη. Το δικό μας καθήκον είναι να καλλιεργήσουμε αυτή τη σκέψη, να βάλουμε το σπόρο της φιλοσοφίας στο παιδί και να ευχόμαστε να φυτρώσει κάτι καλό. Άλλωστε, όπως και εμείς, έτσι και τα παιδιά μας είναι πάνω απ' όλα παιδιά της εποχής τους. Και αυτό δεν το λέω σαν άλοθη για να παραιτηθείς και να μην κάνεις τίποτα. Αντιθέτως, το λέω γιατί είναι μια διαδικασία. Μια διαδικασία η οποία δεν σταματά, δεν έχει τέλος. Πρέπει να κάνεις ό,τι μπορείς ώστε το παιδί να μην γίνει ούφο από τη μια πλευρά και δεν έχει καμία επαφή με την πραγματικότητα, αλλά και από την άλλη να μην είναι έρμεο των διαφημίσεων και του lifestyle. Η ζωή είναι ένα ατέλειωτο παιχνίδι ζογκλερικής. Και όπως έλεγε ο Βούδας, κάνε ό,τι μπορείς. Ό,τι μπορείς. Και αν κάποια στιγμή, όπως έκανε ο γιος μου προχθές Κυριακή μεσημέρι, σε ένα κατάμεστο εστιατόριο, το παιδί ρωτήσει φωναχτά: Μαμά, θα μου δείξεις το σημείο που βγήκε το αδερφάκι μου, θα μου το δείξεις τώρα θέλω. Τότε σήκω και πες του: Έλα, πάμε να σου πάρω ένα παιχνίδι. Και ένα γλυφιτζούρι με γεύση χρωστικές ουσίες. Αρκεί να σταματήσει εκείνη τη στιγμή. Ευχαριστώ πολύ.